Καταρχήν, καλή εξέλιξη. καλησπέρα στο Μανώλη Παπαγκάριο. Καλησπέρα, Μανώλη, Γεια σου, Μανώλη. Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα σας. Πώς νιώθεις, αλήθεια, σε μια ομάδα με πιτσιρικάδες? Θα έλεγα ο πάτερ φαμίλιας. Πάτερ φαμίλιας. Ακριβώς, ακριβώς. 30, πόσο είσαι τώρα, 38, έτσι. 37-38. Εντάξει, αντέξει ακόμα, αλλά δύο χρονάκια τα έχεις. Πώς το να σου πω την αλήθεια, δεν βάζω χρονικό όριο. Όσο σωματικά είμαι καλά και έχω όρεξη να πηγαίνω κάθε μέρα στην προπόνηση έτσι και να δίνω το καλύτερο μου αυτό, θα συνεχίσω να παίζω. Μου κάνει πολύ καλό η φετινή χρονιά που έχω πολλούς πιτσιρικάδες, γιατί με τραβάνε, μου δίνουν ενέργεια. Εγώ προσπαθώ να τους δώσω από τις εμπειρίες που έχω και νομίζω ότι αυτή η χρονιά με έχει αναζωογονήσει πάρα πολύ. Ναι, παρότι είναι μια χρονιά η οποία, Μανώλη, ειδικά πριν από κανένα 1,5 μήνα, ήταν φαινόταν δύσκολη χρονιά για τον γυμναστικό. Δηλαδή, κατεβήκατε σε ένα μάτς με 7 παίκτες, ακούγονταν ότι ίσως η ομάδα να μην αντέξει. Ξαφνικά έγινε κάτι όσον αφορά τα οικονομικά και ξαναενωθήκατε, αν θέλεις έτσι. Ναι, να σου πω την αλήθεια, από την αρχή της χρονιάς αντιμετωπίζαμε αρκετά προβλήματα εξωγηπαιδικά, εξωμπασκετικά. Και παρότι η ομάδα έχει ένα, και νομίζω ότι αυτό μας κράτησε ο ελληνικός κορμός μαζί με τον Σάφτεναρ, νομίζω ότι αυτό ήταν το μυστικό της ομάδας, ώστε να μπορέσει να κρατήσει ένα επίπεδο μπασκετικό και να καταφέρουμε να πάρουμε κάποιες νίκες, ειδικά στην αρχή της χρονιάς. Από εκεί και πέρα, ο ερχόμος της οικογένειας Μπούκουρα έδωσε μια νέα πνοή στην ομάδα, ένα καινούργιο κίνητρο. Αρκετά από τα προβλήματα που αντιμετωπίζαμε στην καθημερινότητά μας έχουν λυθεί και τα πράγματα κάθε μέρα γίνονται όλο και καλύτερα. Mm. Και αυτό που είπα και πριν, ότι κάνατε δύο νίκες πολύ σημαντικές, μία στα Τρίκαλα μέσα, έτσι και προχθές το Σάββατο με τον Άρη, σε ένα παιχνίδι που έτσι πως πήγε το μάτς, είχατε τα θέματα με τους ψηλούς, γιατί παίζατε μια βάση χωρίς σέντερ, ο Άρης μείωσε, στο τέλος όμως πήρατε την νίκη. Θέλω λίγο να πεις για αυτό το παιχνίδι. Ναι, για μας ήταν ένα κομβικό παιχνίδι, γιατί όπως έχουν έρθει τα πράγματα και είναι στενάχωρο για μένα ότι η ομάδα του Άρη βρίσκεται σε αυτή τη θέση αγωνιστικά. Ξέρουμε ότι ταλανίζεται από πάρα πολλά προβλήματα. Ο coach και οι παίκτες έχουν κάνει μια πολύ αξιόλογη προσπάθεια στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Αλλά για μας ήταν ένα παιχνίδι πολύ κομβικό για τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Θέλαμε να κρατήσουμε την έδρα μας με μια ομάδα που έχει τους ίδιους στόχους με εμάς και καταφέραμε για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα να παίξουμε ένα πολύ καλό παιχνίδι. Μέσα στο δεύτερο ημίχρονο παρουσιάστηκαν τα προβλήματα του Σάφτεναρ και του Διαμαντάκου που δεν μπορούσαν καν να μας βοηθήσουν καθόλου και έπρεπε να προσαρμοστούμε σε ένα διαφορετικό τρόπο παιχνιδιού. Ο Άρης διέγνωσε αυτά τα προβλήματα, έπαιξε πολύ έξυπνα, χτύπησε στις αδυναμίες μας, ειδικά με τον Τζαϊρέλη μέσα στους ψηλούς. Αλλά θεωρώ ότι στο τέλος είχαμε το καθαρό μυαλό και μας βοήθησε πάρα πολύ η ικανότητα του Steve Bart στο σκοράρισμα, αλλά και στο να κερδίζει και κάποια φάουλ, κάποιες βολές. Ήταν κομβικά για την εξέλιξη του παιχνιδιού. Πώς το βλέπεις όσον αφορά το θέμα παραμονή? Γιατί εντάξει, εμείς τώρα λόγω Άρη έχουμε αργήσει και ασχολούμαστε εδώ και καιρό με το θέμα αυτό, δυστυχώς. Έτσι, βλέπουμε τον Πανιόνιο ανεβασμένο. Εσείς πήρατε μια ανάσα τώρα. Τα Τρίκαλα έχουν μείνει πολύ πίσω. Πώς προσδιορίζεις το όριο της παραμονής, δηλαδή στις νίκες, σε πόσες νίκες πιστεύεις ότι μια ομάδα είναι ηρεμή? Δεν νομίζω ότι μπορείς. Να ηρεμήσεις. Και εγώ θεωρώ ότι αν, για τη δική μου ομάδα, αν θεωρήσουμε ότι με αυτές τις νίκες έχουμε σωθεί, θα πέσουμε σε μια πολύ μεγάλη παγίδα. Θεωρώ ότι για να εξασφαλιστείς και μαθηματικά θα πρέπει να φτάσεις τουλάχιστον 9 νίκες. Γιατί όσο κερδίζουν οι ομάδες που βρίσκονται από κάτω και όπως βλέπουμε ο Πανιόνιος με την εικόνα που έχει παρουσιάσει τον τελευταίο δίμηνο δείχνει ότι μπορεί να κερδίσει καλύτερες ομάδες όπως έδειξε και με την ΑΕΚ. Είναι πολύ ανταγωνιστικός. Οι προσθήκες που έκανε είναι πάρα πολύ ποιοτικοί παίκτες και έχουν ανεβάσει ένα επίπεδο την ομάδα. Και θεωρώ και ότι όποιος υποτιμήσει τα Τρίκαλα θα το πληρώσει ακριβά. Θεωρείς δηλαδή ότι τα Τρίκαλα ακόμα και τώρα έχουν κάποιες αμυδρές ελπίδες, δηλαδή θα το πουλήσουν ακριβά το Μάριτς που λέμε? Σίγουρα μέσα στην έδρα τους θα είναι πολύ ανταγωνιστικοί, παρότι είναι λίγοι παίχτες. Είναι μια σκληρή ομάδα. Ο κόουτς Στακιανός για μένα έχει κάνει μια πολύ καλή προσπάθεια παρόλα τα προβλήματα που αντιμετωπίζει και αυτή η ομάδα.
και θεωρώ ότι δεν θα παραδώσουν τα όπλα εύκολα. Θέλω την άποψή σου για τον ντέρμπι εδώ που έχουμε στη Θεσσαλονίκη. Αύριο βέβαια δεν είναι ντέρμπι από τα παλιά, με τη λογική ότι παλεύουν οι ομάδες είτε για τετράδα είτε για τίτλο. Είναι ένα ντέρμπι κυρίως μόνο για το γόρο κατά πρώτο λόγο, αλλά και βαθμολογικό και για τις δύο για άλλους λόγους. Ο Γυμναστικός έχει ένα προνόμιο, έχει κερδίσει και τον Άρη και τον ΠΑΟΚ εντός έδρας. Έτσι. Θέλω λίγο την άποψή σου για τον ντέρμπι. Πώς το βλέπεις αύριο το παιχνίδι στον Άρη και τον ΠΑΟΚ? Θεωρώ ότι θα είναι ένα πολύ σκληρό παιχνίδι. Δεν θα είναι τόσο ποιοτικό. Θα γίνονται πολύ δυνατές μάχες. Ο Άρης θέλει αυτό το παιχνίδι πάρα πολύ για βαθμολογικούς λόγους. Ο ΠΑΟΚ το θέλει ώστε να μπορέσει να σκαρφαλώσει τη βαθμολογία και να πλησιάσει την τετράδα. Και θεωρώ ότι θα δούμε ένα παιχνίδι με αρκετά νεύρα, πολλές μάχες σώμα με σώμα, χαμηλό τέμπο, έτσι πιστεύω ότι θα πάει. Και κάθε κατοχή, κάθε λάθος θα κρίνει και το αποτέλεσμα. Θεωρείς ότι ένα γεμάτο Αλεξάνδριο, γιατί το έχεις βιώσει και εσύ σαν αντίπαλος, θα παίξει το ρόλο του στο κύπελλο? Είδαμε ότι ως ένα βαθμό έπαιξε ρόλο, δηλαδή επηρέασε τον ΠΑΟΚ. Τώρα πιστεύεις, μετά από τόσο καιρό που έχει περάσει η χρονιά, θα επηρεάσει? Εντάξει, θεωρώ ότι σε ένα παίκτη είναι ευχή και κατάρα να παίζει ένα γεμάτο Αλεξάνδριο. Η πίεση που ασκεί στον αντίπαλο είναι τεράστια και η όθηση που δίνει στην ομάδα του Άρη είναι εξίσου δυνατή. Θεωρώ ότι διάβασα και μια ανακοίνωση που βγάλανε οι παίκτες για το προβλητικό επιτελείο του Άρη που καλούν τον κόσμο να σταθεί δίπλα τους και θεωρώ ότι ο κόσμος του Άρη έχει σταθεί δίπλα στην ομάδα από την αρχή της χρονιάς και τον τελευταίο καιρό ακόμα περισσότερο. Θεωρώ ότι το Αλεξάνδριο θα είναι κατάμεστο και θα προσπαθήσει να σπρώξει και να δώσει όθηση ώστε η ομάδα να φτάσει στο θετικό αποτέλεσμα. Μανώλη, επειδή είσαι μπασκετάνθρωπος και έχεις ασχοληθεί και αρκετά με τα κοινά του μπάσκετ σε πολλά επίπεδα, θέλω λίγο την άποψή σου για ένα θέμα. Βλέπουμε φέτος πολλές ομάδες με πολλά οικονομικά προβλήματα. Βέβαια τα βλέπουμε και στα προηγούμενα χρόνια, αλλά δεν ξέρω φέτος. Επειδή πήγε και ο Άρης στο κόλπο, μου φαίνονται πολύ πιο έντονα όλα αυτά. Τι μπορεί να γίνει, πιστεύεις ότι μπορεί να αλλάξει κάτι σε αυτό το ελληνικό ποδόσφαιρο? Αυτό είναι, το έχουμε δει και στο παρελθόν, ότι όταν οι ομάδες χτίζονται γύρω από έναν άνθρωπο που έχει μια οικονομική δυνατότητα, όταν αυτός ο άνθρωπος αντιμετωπίσει προβλήματα, τότε οι ομάδες έχουν εξαφανιστεί σε μία μέρα. Θεωρώ ότι το θεσμικό πλαίσιο θα πρέπει να γίνει λίγο πιο αυστηρό. Οι νόμοι που υπάρχουν είναι αυστηροί, αλλά θα πρέπει να τηρούνται κατά, νομίζω, σε κανονικά χρονικά διαστήματα, χωρίς παρατάσεις, χωρίς τέτοια που είναι ένα συνήθες φαινόμενο εδώ στην Ελλάδα. Και νομίζω ότι οι εγγυήσεις που πρέπει να δίνονται για το εγγυημένο budget των ομάδων θα πρέπει να είναι μεγαλύτερες. Μεγαλύτερες, γιατί και για πολλές ομάδες, ακόμα και αυτό το 100.000 που είναι σαν εγγυήσεις, ας το πούμε έτσι, φαντάζει εξωπραγματικό. Έτσι. Να σου πω την αλήθεια, οι ομάδες έχουν τα έσοδα και έχουν και μια εγγυητική 75.000 πλέον είναι οι εγγυητικοί τραπέζες. Αλλά θα πρέπει να προσαρμόσουν και τα μπάτζετ τους ανάλογα με τα έσοδά τους. Δεν μπορεί μια ομάδα, είτε είναι ο Άρης είτε είναι ο ΠΑΟΚ, να ξεφεύγουν τον μπάτζετ τους. Θα πρέπει να δημιουργήσουν μια ομάδα με τα έσοδά τους. Και νομίζω ότι αυτά τα ρεαλιστικά μπάτζετ είναι που θα μας κάνουν όλους και πιο αξιόπιστους. Άλλωστε τα κασέ των Ελλήνων παικτών έχουν προσαρμοστεί εδώ και τα τελευταία χρόνια στα σημερινά στάνταρ και νομίζω ότι δεν υπάρχει. Όπως θεωρώ ότι το να αλλάζει μια ομάδα 10 ξένους μέσα στη χρονιά, νομίζω μόνο οικονομική επιβάρυνση έχει, παρά έτσι και χασούρα, παρά κέρδος. Έτσι ακριβώς. Βέβαια, όσον αφορά τους Έλληνες, θέλω και πάλι κλείνοντας και το σχόλιο σου για ένα κομμάτι το οποίο εδώ στην εκπομπή μας έχει απασχολήσει πάρα πολύ και έχει να κάνει με την εθνική ομάδα. Και όλο αυτό το, δεν ξέρω πώς θα το χαρακτηρίσεις εσύ, εγώ θα το πω ίσως και θέατρο του παραλόγου που βλέπουμε φέτος, με τα παράθυρα, με παίχτες που καλούνται στην εθνική, με άλλους παίχτες που δεν πάνε ποτέ. Ένα μπέρδεμα γενικά. Και επειδή ξέρω ότι εσύ την εθνική την έχεις πολύ ψηλά, γιατί έλεγα και στον Νίκο πριν καιρό ότι ο Μαγκάρος πέτυχε σε μια εποχή που είχε μπροστά του Διαμαντίδη, Σπανούλη, Ζήση, αλλά σε κάθε κλίση εθνικής ήσουν εκεί. Έτσι, στην προετοιμασία. Θεωρώ τιμή και όχι υποχρέωση το να βρίσκεσαι στην εθνική ομάδα. Είτε έχεις μπροστά σου τον Παπαλουκά, είτε έχεις μπροστά σου κάποιο άλλο παιδί που δεν έχει την αναλόγια αγωνιστική αξία. Το να σε καλέσει στην εθνική ομάδα είναι ύψιστη τιμή για έναν αθλητή. Εγώ πάντα έτσι το έβλεπα και πάντα έτσι θα το βλέπω.
Όσον αφορά τα παράθυρα, θεωρώ ότι επειδή πολλοί κόσμοι δεν γνωρίζει ότι τα παράθυρα της ΦΥΜΠΑ έχουν προγραμματιστεί να γίνουν εδώ και 2 χρόνια. Και η Ευρωλίγκα άλλαξε το πρόγραμμά της και έπεσε πάνω στα παράθυρα. Οπότε θεωρώ ότι αυτό είναι τη λύση που πρέπει να δώσουμε είναι μεταξύ της ΦΥΜΠΑ και της Ευρωλίγκα. Γιατί οι παίκτες την πληρώνουν και δεν θεωρώ ότι κάποιος παίκτης δεν θέλει να πάει να αγωνιστεί στην εθνική ομάδα. Το θεωρώ αδιανόητο και δεν μπορώ να το πιστέψω. Οπότε θεωρώ ότι εκεί θα πρέπει να δώσουμε τη βάση και εμείς σαν παίκτες θα πρέπει να πιέσουμε και τις δύο πλευρές να βρεθεί μια συμβιβαστική λύση, γιατί και η ΦΥΜΠΑ έχει ανάγκη την Ευρωλίγκα αλλά και η Ευρωλίγκα έχει ανάγκη τη ΦΥΜΠΑ. Θεωρώ ότι μια καλή συνεννόηση και μια καλή συνεργασία ανάμεσα σε αυτές τις πλευρές και όχι ο ένας να επιβληθεί του άλλου θα μπορέσει να δώσει μια λύση που θα απογειώσει το μπάσκετ σε πανευρωπαϊκό επίπεδο αλλά και στο επίπεδο το ελληνικό. Συν ότι θα βοηθήσει και την εθνική ομάδα να παρουσιάζεται με το καλύτερο δυνατό ρόστερ και στα μέσα της χρονιάς αλλά και το καλοκαίρι στις επίσημες διοργάνωσεις. Θεωρώ πολύ σημαντικό αυτό που είπες, ότι πρέπει και οι παίχτες να πιέσουν ίσως από την πλευρά τους πολύ περισσότερο αλλά και να καταλάβουν και οι δύο πλευρές ότι ο ένας έχει ανάγκη τον άλλον. Γιατί αυτό που γίνεται τώρα με 4 διοργανώσεις θεωρώ ότι είναι σίγουρα κατά τον μπάσκετ. Έτσι. Σίγουρα. Το μόνο χαμένο είναι το μπάσκετ από αυτή την περίπτωση. Και αν εμείς που ζούμε και θέλουμε να βοηθήσουμε από οποιοδήποτε πόστο, είτε είμαστε παίκτες, παράγοντες, προπονητές, διαιτητές, εμείς θα πρέπει να κοιτάμε μόνο το καλό του μπάσκετ και πώς θα βελτιώσουμε την κατάσταση που υπάρχει. Θεωρώ ότι με διάλογο και ίσως μερικές φορές και με υποχώρηση μπορούμε να πετύχουμε ένα πολύ καλύτερο αποτέλεσμα από το να πάμε σε μια συνεχή κόντρα. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, αυτά από τον Μανώλη Παπαγκά, νομίζω είπα αρκετά για όλα τα θέματα. Έτσι, Μανώλη, να σε ευχαριστήσω για τη συνομιλία και να ευχηθώ ότι καλύτερη για σένα προσωπικά για το γυμναστικό. Να είσαι καλά, εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ. Λοιπόν,